Βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο, σε ένα διαμέρισμα 27 περίπου τετραγωνικά μέτρα και είμαστε σε φάση πλήρης ανακαίνησης. Η οποία χρειάζεται για να γίνει το διαμέρισμα λειτουργικό. Διατίθεται προς πώληση αυτό το διαμέρισμα και θα το δούμε από έξω προς τα μέσα. Βρισκόμαστε στην Κωνσταντινουπόλεως, στην περιοχή της Δεξαμενής. Αυτό είναι το μπαλκόνι. Πρώτος όροφος. Έχει 3 ανοίγματα, 2 παράθυρα και η μπαλκονόπορτα. Διατίθεται προς πώληση αποκλειστικά από το γραφείο μας.